Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα γρήγορο πάλι βίντεο που έχει να κάνει με ένα θέμα το οποίο μας έφερε ο Κώστας SG, ο οποίος μας έκανε ένα σχολιασμό κάτω από το βίντεο το οποίο λέγεται πώς να κάνω overclock την κάρτα γραφικών και μου λέει ότι έχει ένα πρόβλημα με την κάρτα γραφικών του. Βέβαια δεν με βοηθάει να μου πει τι παιχνίδι παίζει ή ποια κάρτα γραφικών έχει. Αυτό που θέλω να τονίσω στην αρχή είναι ότι υπάρχει περίπτωση να έχεις και κάποιο παλιό σύστημα. Δηλαδή, ο υπολογιστής σου γενικά να είναι αρκετά παλιός και όταν προσπαθείς να παίξεις καινούργια παιχνίδια, καινούριους τίτλους κτλ., τότε να έχει κάποιο θέμα και να κρασάρει, διότι δεν έχει τις δυνατότητες για να το τρέξει. Αλλά άμα τρέξει κάποιο πιο παλιό παιχνίδι, όπως ας πούμε παιχνίδια του 12, του 13 ή και πιο πριν ή και του 14 μερικά, τότε ίσως και να μην έχεις κανένα απολύτως πρόβλημα. Αλλά όπως και να έχει, αυτό που θέλουμε να κάνουμε, αν ξέρουμε ήδη την κάρτα γραφικών που έχουμε, τότε είναι πολύ καλύτερο. Αν δεν ξέρουμε, τότε μπορούμε πολύ απλά να έχω το Spicy. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο το είχα ξαναπεί παλιότερα σε ένα ακόμα βίντεο, αλλά δεν θυμάμαι τώρα ποιο ήταν, το οποίο μας δείχνει τα ονόματα τα οποία έχουν να κάνουν με την κάρτα γραφικών μας, με οτιδήποτε άλλο θέλουμε ας πούμε κτλ, δηλαδή επεξεργαστή το οποίο δεν γνωρίζουμε. Αλλά όπως και να έχει, επειδή γνωρίζω ότι η κάρτα γραφικών μου είναι η Nvidia GTX 1660 Super της Nvidia, θα αφήσω φυσικά link κάτω στο description να μην υπάρχει λόγος να τρέχετε να αναζητείτε από μόνοι σας, εκτός άμα φυσικά είναι κάποια συγκεκριμένη κάρτα γραφικών η οποία δεν γνωρίζω εγώ, αλλά και πάλι υπάρχει. Όπως και να έχει, θα πατήσουμε το Nvidia Drivers. Ξαναλέω, θα έχω link κάτω στο description. Όπως και να έχει, λοιπόν, πάμε GeForce. Production Series είναι τη 16, διότι είναι 1660, είναι GeForce GTX 1660 ακριβώς Super. Ναι, είναι από αυτό εδώ, Download Type. Αυτό εδώ πέρα έχει να κάνει με το... Στην Nvidia έχει το Game Ready Driver και το Studio Driver. Θα τα εξηγήσω αυτά σε ένα άλλο βίντεο άμα θέλετε. Αλλά όπως και να έχει, απλά κατεβάσει το Game Ready Driver. Έχει να κάνει με φίλτρα και τα λοιπά μέσα στο παιχνίδι. Και η γλώσσα φυσικά που θα επιλέξουμε θα είναι τα αγγλικά, διότι δεν υπάρχουν ελληνικά. Όπως και να έχει, θα κάνω search και θα μου βγάλει μία επιλογή. Θα την κάνω download αυτή την επιλογή. Θα το κατεβάσω φυσικά όπου θέλω εγώ, δηλαδή όποια είναι αυτό, ας πούμε, φανεργασίες ή οτιδήποτε άλλο. Και αφού κατέβηκε θα μας εμφανίζει το εικονίδιο στο φάκελο το οποίο το έχουμε βάλει. Όπως και να έχει, θα το τρέξουμε και θα κάνει εγκατάσταση. Τώρα στην εγκατάσταση θέλω να δείξω κάποια πράγματα. Εδώ πέρα μας λέει στο που να αποθηκεύσουμε αυτό το πρόγραμμα. Πατήσουμε OK φυσικά. Και εδώ πέρα θα μπούμε στο πρόγραμμα οδήγησης γραφικών της Nvidia. Τώρα, αυτό που θέλω να δω εδώ πέρα φυσικά είναι να έχω το πρόγραμμα οδήγησης γραφικών Nvidia και GeForce Experience, εννοείται. Συμφωνώ και συνέχεια. Είναι να μην πάω στο Express, αλλά να πάω στο προσαρμογή. Στο προσαρμογή, αυτό το οποίο θέλω να κάνω είναι να κάνω εκτέλεση καθαρής εγκατάστασης. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει το ότι οτιδήποτε υπάρχουν σε αρχεία, το λέμε απλά λόγια έτσι, το οτιδήποτε υπάρχουν σε αρχεία προηγούμενες εγκαταστάσεις μέσα στον υπολογιστή θα τα κάνει όλα διαγραφή και θα τα ξανακάνει εγκατάσταση, ακόμα και να ήταν ακριβώς τα ίδια. Αυτό είναι σε περίπτωση που υπάρχει κάποιο πρόβλημα ή στο να κάνεις μια καθαρή εγκατάσταση όπως λέγεται. Και θα πατήσω επόμενο. Δηλαδή δεν έχει κάτι να ανησυχούμε ή να φοβηθούμε. Όπως θα δούμε εδώ πέρα, με κάνει αφαίρεση της προηγούμενης έκδοσης. Δηλαδή οτιδήποτε έχει κάρτα γραφικών μέσα στα drivers της κτλ. Θα το κάνει απεγκατάσταση και θα το ξανακάνει εγκατάσταση. Αφού λοιπόν έκανε την εγκατάσταση, θα δούμε εδώ πέρα ότι κάποια πράγματα εγκαταστήθηκαν ή θα μας δείξει ότι υπάρχει μια νεότερη ή ίδια έκδοση διαθέσιμη. Όπως και να έχει, σημαίνει ότι κάναμε την εγκατάσταση από το 0. Άμα θέλετε, κάνετε κάποια δημιουργία συντόμησης επιφάνειας εργασίας, δηλαδή εδώ πέρα να εμφανίζεται και να κάνει σε κίνηση το Nvidia GeForce Experience. Όπως και να έχει, αυτό ήτανε και μετά θα πατήσουμε κλείσιμο. Με το πατήσουμε κλείσιμο, φυσικά θα επιλεχτούν κάποιες ενέργειες τις οποίες βάλαμε να κάνουμε. Αυτό έχει να κάνει με το ότι κάνεις μια καθαρή εγκατάσταση των drivers της κάρτας γραφικών σου. Αυτό είναι για την Nvidia βέβαια, όπως και θα έχουν οι περισσότεροι χρήστες. Για την AMD είναι παρόμοιο, δηλαδή οι επιλογές είναι παρόμοιες, αλλά φυσικά η σελίδα αλλάζει και το όνομα της κάρτας γραφικών που έχετε. Αν έχετε κάποιες περισσότερες ερωτήσεις και θέλετε να τις απαντήσω, πολύ απλά πείτε το μου στα σχόλια από κάτω και θα την απαντήσω όσο καλύτερα μπορώ, όπως έκανα στο φίλο μας τον Κώστα. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο, να έχετε μια υπέροχη μέρα.